Το δεύτερο θέμα, αποχώρηση Δήμου Μυτιλίνης από το σύνδεσμο με την επωνυμία Σύνδεσμος Κοινωνικής Προστασίας και Αλληλεγγύης Δήμου Μυτιλίνης και Δυτικής Λέσβου. Εισηγητής ο κύριος Γενικός Γραμματέας Κουντουρέλης. Το αποφασιστικό, η προτινόμενη εισήγηση έχει δύο σκέλη. Το πρώτο είναι να αποφασίσουμε για αποχώρηση με το 245. Επειδή είμαστε σε επαφή με τον άλλον Δήμο εδώ και πάρα πολύ καιρό και έχουμε τη διαβεβαίωση από τον Γενικό Γραμματέα του Δήμου Δυτικής Λέσβου ότι την επόμενη εβδομάδα θα μπει θέμα ταυτόχρονης διάλυσης και των δύο συνδέσμων, δηλαδή και του αθλητισμού και της κοινωνικής προστασίας. Γι' αυτό υπάρχει και η δεύτερη παράγραφος, δηλαδή σε περίπτωση που άλλος Δήμος αποφασίσει σχετικά για να μην ξαναβρισκόμαστε, η απόφασή μας θα είναι μεν για την αποχώρηση αν δεν γίνει, για τη διάλυση δε αν αποφασίσουν και άλλοι. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Έκανα μία ερώτηση πριν, εξυπνακισμό που δεν με διακρίνει. Αλλά θέλω να μιλήσουμε με πολιτικούς όρους, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Γιατί κάποιοι από εμάς, πιστεύω οι περισσότεροι, είχαμε στηρίξει τη διάσπαση του Δήμου Τέρατος. Εγώ δε και πολλοί συνάδελφοι παρόντες εδώ, εν μια νυχτή κληθήκαμε από τον Καποδίστρια να πάμε στον Καλλικράτη, όπου νιώσαμε ότι μας έριξαν μέσα στον ωκεανό με τους καρχαρίες, δίνοντάς μας ένα γονατογράφημα, 13 καποδιστριακοί δήμοι, εν μια νυχτή να γίνουν ένας δήμος, να οργανωθεί και να παράξει έργο. Το σκεπτικό των κυβερνώντων ήταν βασικό. Ποιο? Θέλουμε τη μεγάλη εικόνα για να μπορεί να κάνει μεγάλα έργα. Και όλοι τσαλαβουτήξαμε μέσα στον ωκεανό και πιστεύω ότι καταφέραμε πολλά πράγματα. Βγήκαμε στα κάγκελα, δικαίως. Έκεντρα η πρωτεύουσα να σπάσει ο Δήμος Τέρας, να μπορέσουμε τι? Να προσφέρουμε καλύτερες υπηρεσίες στις τοπικές κοινωνίες και στους δημότες που υπηρετούμε. Κάποιοι δε έστειναν την τότε κυβέρνηση στα 3 μέτρα, δε και καλά να το κάνει. Και το έκανε. Είχε τα κόστη και το έκανε. Προφανώς δεν είχε και το χρόνο να κάνει πλήρη ανάλυση όλων των προβλημάτων για την μετάβαση. Το γνωρίζαμε αυτό. Αλλά τώρα, εγώ θα συνεχίσω με αυτό που είπε η συναδέλφισσα, η Ριφίλη. Εάν ο νομοθέτης δεν έλεγε ένα χρόνο και έλεγε 10 χρόνια, κάποιος θα βόλευε να είναι 10 χρόνια τα νομικά πρόσωπα για να παίζονται περισσότερα παιχνίδια, περισσότερα πρόσωπα, περισσότερα μηνιάτικα, περισσότερες πολιτικές προσωπικές. Το ζητούμενο είναι άλλο. Όταν ετούμαστε κάτι, το κάνουμε γιατί να υπηρετήσουμε τον πολίτη και να έχουμε θετικό ανταγωνισμό. Οι δύο δήμοι προκειμένου να μπορούν από κοινού να ανταγωνίζονται με τους καλύτερους όρους για να παρέχουμε καλύτερες υπηρεσίες στον πολίτη. Όχι για να λέμε έχουμε αυτό το πρόβλημα και την όποια γεροφυροκρατία την οποία περιμέναμε. Και τι περιμένετε, να τη λύσει το κεντρικό κράτος όπου έχει ένα κάρο προβλήματα και δεν θα το λύσει άμεσα? Εμείς θα το λύσουμε. Πού είναι όλοι αυτοί που βλέπαμε καθημερινά στα Facebook να μας πυροβολούν ότι όχι μόνο είναι όριμες οι συνθήκες, είμαστε έτοιμοι, σε κοιτάζω Κώστα μου κατάματα, έτοιμοι και στη τελευταία λεπτομέρεια. Πού είναι η τελευταία λεπτομέρεια? Και επειδή ακούγονται πάρα πολλά για τα έργα, δεν είδα την ίδια αγωνία για όλα τα έργα που κάνουμε εμείς του Δήμου Δυτικής Λέσβου. Έτσι λέει ο Αντιδήμαρχος Έργων, ότι εμείς θα κάνουμε τα έργα αυτά. Δεν είδα την ίδια αγωνία. Αν είναι για το νομικό πρόσωπο, εκεί γίνονται τα έργα του αιώνα. Γίνονται έργα, αλλά για να κόβουμε κορδέλες. Και τα κάνει. Τη μελέτη την έκανε η προηγούμενη δημοτική αρχή, το έργο το εκτέλεσε η παρούσα δημοτική αρχή, αλλά οι άλλοι κόβουν τις κορδέλες. Πολύ ωραία ακούγονται. Και επειδή έχουμε τη μάσκα, καλώς την κατέβασα εγώ, για να μην έχουμε και μάσκη σήμερα, να τα πούμε ξεκάθαρα και να αναλάβουμε το κομμάτι που μας αναλογεί. Η πολιτική ευθύνη θα είναι ολόκληρη στον καθένα και θα μπορούμε να συνοηθούμε μέσα από αυτό. Για να μπορέσουμε να μην μιλάμε στο Facebook, να μιλάμε στα θεσμικά όργανα και να μην τρεπόμαστε τους δημότες. Γιατί εδώ καταντήσαμε δια των ερωτήσεων να πείθουμε το δημότη. Άλλο επικοινωνία και άλλο πολιτική παραγωγή έργου. Και αυτό θα το δούμε και πιο κάτω, γιατί έχουμε ένα παράλληλο θέμα. Και επειδή ακούγονται πάρα πολλά, δεν μπορεί ο Δήμος Μυτιλίνης να είναι μητροπολιτικός όποτε βολεύει, αλλά κάρτ δηλαδή,
όταν δεν βολεύει, δεν είναι μητροπολιτικός 50-50. Γιατί εκεί παίζονται άλλες ισορροπίες. Ναι, αλλά εμείς δεν κάναμε τη διάσπαση για να κάνουμε περισσότερες καρέκλες δημάρχων και αντιδημάρχων. Έγινε διάσπαση για να υπηρετήσουμε καλύτερα τον πολίτη. Θεωρώ ότι αν δεν σπάσω ό,τι αφορά αυτό που ο ίδιος ο νομοθέτης είπε με την πλήρη αυτοτέλεια, το είπε και ο Βρακόπουλος, ο κάθε Δήμος δεν θα μπορέσουμε να συνεννοηθούμε ποτέ, γιατί οι παλιοί γνωρίζουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Γι' αυτό πρέπει άμεσα να σπάσουν όλα αυτά τα νομικά πρόσωπα. Κυρία Κουκλάκα.